Η αγορά κρυπτονομισμάτων αλλάζει κάθε δευτερόλεπτο, αλλά ακριβώς αυτές οι διαφορές τιμών δημιουργούν ευκαιρίες για συστηματικό αρμπιτράζ. Το OneTrade είναι ένα σύστημα αρμπιτράζ που υποστηρίζεται από 4 ιδιόκτητα ανταλλακτήρια σε Ασία, Αφρική, Ευρώπη και Αμερική. Εδώ το αρμπιτράζ δεν βασίζεται σε υποθέσεις, αλλά σε υποδομές, δεδομένα και αυτοματισμό. Οι αλγόριθμοι του OneTrade εντοπίζουν διαφορές τιμών. Το σύστημα εκτελεί αυτόματα συναλλαγές, αγοράζοντας φθηνότερα σε ένα ανταλλακτήριο και πουλώντας ακριβότερα σε άλλο, κλειδώνοντας το περιθώριο αρμπιτράζ. Το OneTrade είναι διαφάνεια. Κάθε συναλλαγή εμφανίζεται στο ταμπλό του χρήστη, περιουσιακό στοιχείο, χρόνος, όγκος, τιμή αγοράς, τιμή πώλησης και αναγνωριστικό συναλλαγής. Η έναρξη είναι δυνατή από $100. Μετά την κατάθεση, ο χρήστης ενεργοποιεί την αυτόματη διαπραγμάτευση και το σύστημα λειτουργεί αυτόματα 24 ώρες το 24ωρο. Για τους απλούς συμμετέχοντες, τα κέρδη μοιράζονται 50-50. Ξεκινώντας από $100.000, ένας επενδυτής μεταβαίνει στο πρόγραμμα Pro και λαμβάνει 75% του κέρδους. Δίνουμε μεγάλη έμφαση στην νομιμότητα και τη διαφάνεια. Το ταμπλό παρέχει πρόσβαση σε έγγραφα, άδειες, τιμολόγια για κάθε κατάθεση και μια ενότητα ρευστότητας που δείχνει τη βάση λειτουργίας των ανταλλακτηρίων. Το OneTrade συνδυάζει ιδιόκτητα ανταλλακτήρια, αυτοματοποιημένο arbitrage, διαφανείς συναλλαγές και ένα πρόγραμμα συνεργατών σε ένα οικοσύστημα. Γίνετε μέλος του OneTrade.